Μόλις έβγαλα το παγωτό μου από την κατάψυξη, είναι σημαντικό να το έχετε με μεμβράνη γιατί δεν κάνει κρυστάλλους. Πάμε να δούμε. Κοιτάξτε πόσο μαλακό είναι. Βλέπετε? Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα παγωτάκι λίγο διαφορετικό. Θα κάνουμε παγωτό τριαντάφυλλο, έτσι με καβουρδισμένο αμύγδαλο. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σε μια κατσαρόλα θα βάλω 1 λίτρο κρέμα γάλακτος ζωική full λιπαρά. Μπορείτε να βάλετε και φυτική, έτσι, όμως θα σας γίνει πιο σφιχτό και μπορεί να δημιουργηθούν κρυστάλλοι. Εγώ έτσι όπως τον έχω δοκιμάσει αυτή τη συνταγή και άλλη φορά, έτσι μου βγαίνει πάρα πολύ μαλακό το παγωτό και δεν βγάζει κρυστάλλους. Εδώ έχω 400 γραμμάρια τριαντάφυλλο υποβρύχιο, έτσι. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας και τη φτάνουμε μέχρι σε ένα σημείο να λιώσει το υποβρύχιό μας. Έτσι, ανακατεύουμε συγχρόνως και σιγά σιγά το υποβρύχιό μας θα λιώσει, θα του δώσει και ένα ωραίο χρώμα. Δεν θέλουμε να βράσει, θέλουμε απλά να λιώσει το υποβρύχιο τριαντάφυλλο. Ανακατεύουμε καλά. Έτσι, τσεκάρουμε να δούμε αν έχει λιώσει το υποβρύχιό μας. Εγώ βλέπω ότι μου έχει λιώσει, οπότε κλείνω τη φωτιά μου. Βλέπετε, δεν χρειάστηκε να έρθει βρασμός, απλά άχνησε λίγο. Μεταφέρω το μείγμα μου σε ένα μπολ. Δεν μας ενδιαφέρει αν είναι πλαστικό ή αν είναι πυρέξ, γυάλινο, έτσι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αυτό ήτανε. Αφήνουμε τώρα για 10 λεπτά και πάμε να ετοιμάσουμε να καβουρδίσουμε τα αμύγδαλα και αυτό αφού κρυώσει λιγάκι να το βάλουμε στην κατάψυξη. Όσο αφήνουμε το μείγμα μας να κρυώσει λίγο για να μπει κατάψυξη, εδώ έχω 200 γραμμάρια αμύγδαλα. Θα τα βάλω να τα καβουρδίσω στο air fryer για 6 λεπτά στους 200 βαθμούς. Μπορείτε να τα κάνετε και στο τηγάνι, ανακατεύονται συχνά. Μπορείτε να τα κάνετε και στο φούρνο γύρω στα 7 με 8 λεπτά στους 200 βαθμούς πάλι. Έτσι. Μέχρι να γίνουν αυτά, εγώ θα πάρω το παγωτό μου, θα το σκεπάσω και θα το βάλω στην κατάψυξη. Εντάξει, να παγώσει τουλάχιστον για 2-3 ώρες. Αφού άφησα το παγωτό μου 2 ώρες στην κατάψυξη και έχει απλά λίγο σφίξει και έχει κρυώσει, έτσι, δεν θέλουμε να σφίξει, να γίνει παγωτό, γιατί τώρα θα το χτυπήσουμε. Βάλαμε το μείγμα μας μέσα στον κάδο, έτσι, όσοι δεν έχετε κουζινομηχανή μπορείτε να το κάνετε με ένα μιξεράκι χειρός. Θέλουμε απλά να αφρατέψει και να μπει αέρας μέσα στο μείγμα μας, ούτως ώστε να παραμένει μαλακό και αφράτο. Το χτύπησα για 5 λεπτά, πάμε να το ξαναβάλουμε τώρα μέσα πάλι. Κοιτάξτε πως είναι πηχτό πλέον. Θα πάρουμε μεμβράνη πλέον, έτσι. Είναι σημαντικό να το σκεπάσετε με μεμβράνη για να μην σας βγάλει κρυστάλλους. Ακουμπήστε τη μεμβράνη επάνω στο παγωτό σας. Βάζουμε κατάψυξη. Υπάρχουν 2 τρόποι τώρα να βάλετε το καβουρδισμένο αμύγδαλο. Να το αφήσετε για 2 ώρες να σφίξει λιγάκι και να βάλετε το αμύγδαλο όπως θα κάνω εγώ, έτσι, ή να το σερβίρετε σκέτο το παγωτό και από πάνω να πασπαλίσετε με αμύγδαλο. Στις 2 ώρες θα σας δείξω πώς θα βάλουμε και το αμύγδαλο μέσα για να κρατηθεί σε ένα μέρος και να μην σας πάει στον πάτο. Άφησα το παγωτό μου να σταθεί, να κρυώσει για να μπορέσω να βάλω τα αμύγδαλά μου. Λοιπόν, όσοι έχετε πρόβλημα με το χρώμα, ξέρετε για ποιους λόγους, μπορείτε να πάρετε βανίλια υποβρύχιο και όχι τριαντάφυλλο που δεν έχει χρώμα, να παραγγείλετε από το ίντερνετ έλαιο τριαντάφυλλο και απλά να κάνετε το παγωτό. Όσοι δεν έχετε πρόβλημα μπορείτε να βάλετε και έξτρα χρώμα, εάν θέλετε, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Θα ανακατέψουμε. Πάμε να βάλουμε και λίγο από πάνω. Και θα το βάλετε τώρα στην κατάψυξη να κρυώσει. Αυτή ήταν η πρότασή μου για σήμερα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας.